Καλημέρα λοιπόν. Σήμερα έχουμε 3 ώρες. Μπορεί να βγει 3 ώρες και κάτι στο βουνό. Σήμερα είπα να κάνω το πρώτο μου εισαγωγικό βίντεο, να συστηθώ, να εξηγήσω κάποια πράγματα για όποιον ενδιαφέρεται, να κάνουμε μια γνωριμία, να κάνουμε μια αρχή, βήμα-βήμα. Αν μπορούμε να χτίσουμε κάτι, να βάλω κι εγώ το λιθαράκι μου όπου μπορώ και φυσικά να κάνουμε την τρέλα μας πάνω απ' όλα. Θα δείξει πως θα βγει σήμερα. Ελπίζω να πάνε όλα καλά, να μην συναντήσουμε κανένα ζωντανό και έχουμε άγρια ξεμπερδέματα, να το πω. Ωραία είναι η μέρα, ο ήλιος σιγά σιγά ανεβαίνει. Στη στούλα δεν θα έλεγα ότι έχει. Πάμε και βλέπουμε. Να τονίσω ότι ήμουν και λίγος, γιατί την προηγούμενη φορά που ήρθα με το φιλαράκι μου είδαμε κάποια αγριογούρνα. Ο Νίκος δηλαδή τα είδε, αλλά πες ότι τα είδα και εγώ. Ελπίζω να μην πετύχουμε. Ελπίζω να μην κάνουμε καμιά γνωριμία σήμερα. Θα δείξει. Νομίζω πρέπει να κάνουμε και μια σύσταση. Είμαι ο Κυριάκος Τσαγαρίδης. Είμαι δρομέας, ασχολούμαι με αυτό το άθλημα περίπου 1 χρόνο. Ξεκίνησα να τρέχω γιατί περνούσα μια δύσκολη φάση στη ζωή μου και θεώρησα ότι θα με βοηθήσει αυτό το πράγμα να αδειάσω, που και όντως έγινε. Από μικρός ασχολούμαι με τον αθλητισμό, οτιδήποτε έχει να κάνει. Πέρασα από πάρα πολλά στάδια, πολεμικές τέχνες, κολύμβηση, taekwondo, kickboxing, ασχολήθηκα και με το γυμναστήριο, αλλά δεν με γέμιζε ρε παιδί μου, δεν με τραβούσε. Δεν ήταν φτιαγμένα για εμένα ή δεν ήμουν εγώ φτιαγμένα για αυτά. Εν τέλει, μετά τα παπούτσια που με έδωσε ο φίλος μου ο Νίκος, τα έχω κατακλείδων τα 9, μπήκε το μικρόβιο. Η αλήθεια είναι πως το μικρόβιο μπήκε τον Ιούνιο του 24 νομίζω, που πήγαμε να τρέξει ο Νίκος στο Ζαγόρι. Εκεί όταν τους είδα να τρέχουν στην εκκίνηση και έπαιζε το Villagers από Ιωνίνα City, το Σβάρα, επιστρέφοντας στο σπίτι, αφού πήγα τον Νίκο με το αυτοκίνητό μου, άρχισα να κλαίω. Και όταν έλεγα να κλαίω, και όταν λέω να κλαίω, εννοώ να κλαίω. Και σκεφτόμουν αυτούς τους ανθρώπους ότι πόσο ενθουσιασμένοι είναι και πώς νιώθουν εκείνη τη στιγμή που πάνε να κάνουν αυτό το πράγμα. Από τότε λοιπόν ξεκίνησε. Συν αυτό που σας είπα για την δύσκολη φάση, μου μπήκε το μικρόβιο, δεν έχω σταματήσει, έχω κόψει το τσιγάρο, κάπνιζα, η διατροφή μου πλέον φυσικά την προσέχω και τα λοιπά, ούτω καθεξής, οκ, είναι φυσιολογικό. Αλλά κάπως έτσι ξεκίνησαν όλα, έτσι θα συνεχίσουν. Πρώτα Θεός, σκοπεύω να πάω για τα πολύ περισσότερα χιλιόμετρα από ό,τι τώρα, να είμαστε γεροί, να κάνουμε τις προπονήσεις μας. Να ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο τον Δημήτρη τον Κασίμη, που είναι ο προπονητής μου και με βοηθάει σε ό,τι χρειαστώ. 3 ώρες μόνο στο βουνό. Και όταν λέω μόνος γιατί ξεκίνησα κατά τις 6 και κάτι, δεν έχει ψυχή. Έναν άνθρωπο είδα που κατέβαινε, άνθρωπος τελείωνε την προπόνησή του από την είσοδο στα Πεύκα στο Ρετζίκι στη Θεσσαλονίκη, για όσους δεν γνωρίζουν. Είναι πολύ όμορφο συναίσθημα. Καμία σχέση με τον δρόμο, όπως έχω προαναφέρει και σε ριλάκι που έχω ανεβάσει. Δεν έχεις τα καυσαέρια, τη βαβούρα, την κίνηση, να μην φοβάσαι μη σε χτυπήσουν. Αυτό το πράγμα εδώ δεν αλλάζει. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Σκέφτεσαι πολλά, γιατί έχει τόση ησυχία και νομίζω, κατά την προσωπική μου γνώμη, ότι σε βοηθάει πάρα πολύ να σκεφτείς, να αναλογιστείς, να προγραμματίσεις, να κάνεις οτιδήποτε θέλεις μόνος σου.
εκεί που θα ήμουν αδρανής και δεν θα έκανα κάτι αυτή την ώρα, νομίζω είναι προτιμότερο αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή, γιατί το έχω ενστερνιστεί σαν διαδικασία και με γεμίζει απίστευτα αυτό το πράγμα. Αυτή την περίοδο προπονούμε για τα 30 χιλιόμετρα στη Λίμνη, στα Γιάννενα, Ιωάννα Lake Run. Είναι νομίζω και πετειακός φέτος. Και για τις 6 ώρες στην πίστα Σερών. Circuit Serres Run. Ελπίζω να πάει καλά. 6 ωρίτσες. Θα το βγάλουμε και θα φύγουμε σπίτι μας ικανοποιημένοι και ευτυχισμένοι. 1 ωρίτσα και 10 λεπτά. Κανείς δεν είπε ότι είναι εύκολο. Πολλές φορές μπορεί να μην είναι και ευχάριστο, αλλά επιλέγεις να το κάνεις. Ό,τι και αν επιλέγεις στη ζωή σου να το κάνεις, από τη στιγμή που το επιλέγεις, τουλάχιστον κάτω να βγει ευχάριστα. Τώρα, αν δεν το επιλέγεις και πρέπει να το κάνεις, είναι άλλο κομμάτι αυτό. Αλλά αυτή τη στιγμή αυτό το πράγμα το επέλεξα. Έχουμε άλλες σχεδόν 2 ωρίτσες. Είμαστε ok. Ζέστη πολύ δεν έχει βγάλει ακόμα και συνεχίζουμε. Γράψτε στα σχόλια από κάτω με τι ασχολείστε, τι σας αρέσει περισσότερο, τι άθλημα κάνετε, γενικώς χόμπι, οτιδήποτε, ό,τι σας είναι πιο ευχάριστο. Πάμε να δημιουργήσουμε βασικά, αυτός ήταν και ο σκοπός της δημιουργίας του καναλιού, μια κοινότητα ευχάριστη, με ασχολίες, να δίνει ιδέες ο ένας στον άλλον, παρότρινση, να είμαστε μια όμορφη συσσαγωγικά οικογένεια ενασχόλησης. Ο λόγος που έκανα το κανάλι, που επέλεξα να κάνω το κανάλι και να το συνεχίσω, είναι να δημιουργήσω με το δικό μου το λιθαράκι, με το δικό μου τον τρόπο, μια κοινότητα ενασχόλησης, να το πω, να το θέσω έτσι. Να γράφετε από κάτω στα σχόλια και γράψτε και σε αυτό το βίντεο το πρώτο με τι ασχολείστε, αν έχετε χόμπι, άθλημα, το οποίο είναι και χόμπι προφανώς. Δώστε ιδέες ένας τον άλλον, παροτρύνσεις, να ενθαρρύνουμε ένας τον άλλον, όμορφα πράγματα που θα βοηθήσουν τον καθένα μας να γίνει λίγο καλύτερος. Το κανάλι δεν ξέρω αν θα πάει καλά, γιατί είναι και στο χέρι σίγουρα των ανθρώπων που θα το δούνε, που θα στηρίξουνε. Δεν ξέρω αν πόσοι θα δουν αυτό το βίντεο, τα επόμενα βίντεο που θα γυριστούν. Σίγουρα ξέρω όμως ότι πριν από κάποιους μήνες δεν είχα το θάρρος, δεν είχα την όρεξη, δεν είχα την εμπειρία, όχι ότι τώρα έχω, να πατήσω το rec. Γι' αυτό λοιπόν το πάτησα, είναι το πρώτο βήμα. Το πρώτο βήμα στο διαδίκτυο, στο YouTube. Θα ήθελα να το θυμάμαι έτσι όπως ακριβώς είναι. Στην πρώτη προπόνησή μου, στο πρώτο 3ωρο στο βουνό. Να ευχηθώ κιόλας καλό μήνα. Καλό Αύγουστο σε όλους, καλό 15 Αύγουστο να έχετε όλοι στις διακοπές που θα πάτε. Και να περνάμε όμορφα γενικά. Ό,τι κάνουμε στη ζωή μας να τα ευχαριστιόμαστε. Όπως προείπα, επειδή θα είναι η επιλογή μας να το κάνουμε να βγαίνει με όμορφο τρόπο. Πολλές φορές δεν είναι κακό πολλές φορές να περπατήσεις. Δεν είναι κακό να παραδεχτείς ότι δεν είσαι άτρωτος. Δεν μπορείς να το κάνεις τέλεια. Δεν γίνεται να βγει τέλεια με την πρώτη φορά. Ειδικά με την πρώτη φορά. Σιγά σιγά θα έρθουν όλα. Και το γρήγορο και το πιο γρήγορο και ο πιο γρήγορος χρόνος και το καλύτερο αποτέλεσμα και το καλύτερο βάψιμο και η καλύτερη πεταλιά. Δεν γίνεται όλα με την πρώτη φορά όμως να γίνουν τέλεια. Όσο και να το θέλεις, δεν θα γίνουν ποτέ. Μόνο αν προετοιμαστείς τόσο καλά για αυτή τη φορά, για αυτό το χρόνο, για αυτή την απόσταση και έχεις τόση υπομονή και δεν το δοκιμάσεις. Δοκιμάζοντάς το όμως, σαν προπόνηση, σαν πειραματισμό, πρώτη φορά δεν θα βγει τέλειο. Θα βγεις όμως καλύτερος εσύ από αυτό. Είναι το μόνο σίγουρο. Μόλις φτάσαμε στην εκκίνηση και ξαναξεκινάμε ξανά το ίδιο. 1 ώρα και 50 λεπτάκια, 16 χιλιόμετρα ακριβώς. Πάμε περίπου στα μισά, ξανακατεβαίνουμε και περίπου
βγήκε το 3ωρο. Άντε να δούμε. Μόλις κλείσαμε 20 χιλιόμετρα, 20-22 είμαστε τώρα. Λίγο ακόμα έμεινε. Περίπου ένα δεκάλεπτο, τέταρτο, μέχρι την επιστροφή και τέλος. Εντάξει, βγήκε καλά, είναι ok. Αλλά ζέστη ρε παιδιά, πολύ ζέστη το καλοκαίρι. Είναι ωραία και είναι γεγονός. Αισίως 3 ώρες πέρασαν σε 3 δευτερόλεπτα. Ωραία ήταν. 3 ώρες παιδιά, βουνό, ζέστη. Αλλά άξιζε full. Καλή συνέχεια σε όλους. Κάντε ένα follow. Τρέχετε δεν τρέχετε, δεν πειράζει. Όπως είπαμε, να δημιουργήσουμε μια όμορφη κοινότητα. Καλημέρα, καλό μήνα, καλό Αύγουστο σε όλους. Να είστε καλά.